Γιατί δεν καταλαβαίνουμε κάποιους όταν μιλούν? Επηρεάζει η άρθρωση την ποιότητα της φωνής μας? Ελάτε να ανακαλύψουμε μαζί τα μυστικά του αρθρωμένου λόγου. Γεια σας, είμαι η Ειρήνη Τσιρακίδου, λυρική μονοδός και καθηγήτρια φωνητικής και σήμερα η Phonoquest φιλοξενεί την Ελένη Λαβά, λογοθεραπεύτρια και ειδική φωνοθεραπεύτρια. Κυρία Λαβά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Τι ακριβώς είναι η άρθρωση? Τι αποτελεί την άρθρωση? Πώς παράγεται η άρθρωση? Άρθρωση είναι το στοιχείο της ομιλίας μας, κατά την οποία δομές του στόματός μας τοποθετούνται με τέτοιο τρόπο, ώστε να παράξουν τους στόχους και να φτιάξουμε τις λέξεις. Αυτές οι δομές είναι τα χείλη, είναι η νάθος, είναι η γλώσσα. Για κάποιους ήχους είναι ο φάρυγγας και ρόλο παίζει και η μαρθακή υπερόχη. Η μαρθακή υπερόχη πώς ακριβώς επηρεάζει τον ήχο μας, ή μάλλον την άρθρωσή μας? Γιατί τον ήχο στο τραγούδι ξέρουμε πώς τον επηρεάζει, αλλά στην άρθρωση πώς το επηρεάζει? Έχουμε ήχους οι οποίοι είναι ειρηνικοί, όπως είναι το νου, όπως είναι το νου. Σε αυτούς τους ήχους θέλουμε η μαρθακή υπερόχη να είναι σε ανοιχτή θέση, να είναι χαμηλά για να μπορεί ο αέρας να περνάει αυτή την ειρηνική κοιλότητα. Φανταστείτε λοιπόν υπάρχει μια διαταραχή σε αυτή την κίνηση. Το πιο απλό να είμαστε μπουκωμένοι και πολλές φορές η ειρηνική μας ήχη δεν ακούγονται. Οπότε εκεί μπορεί να υπάρχει μια αλλίωση στην άρθρωση, στην αντίξη, ίσως καλύτερα να το πούμε σαν καταληπτότητα, δηλαδή το πόσο μας καταλαβαίνουν οι τρίτοι από την ομιλία μας, ουσιαστικά. Και να έχετε στο μυαλό σας ότι οτιδήποτε διαταράσει τη δύναμη των αρθρωτών, το εύρος κίνησής τους, το συντονισμό τους, μπορεί να μας προκαλέσει μια δυσκολία στην άρθρωση. Τι ακριβώς θα μπορούσε να μας διαταράξει? Θα μπορούσε να μας διαταράξει ένας μυϊκός σπασμός. Θα μπορούσε να μας διαταράξει ένας χαλινός γλώσσας. Ο χαλινός γλώσσας πώς ακριβώς θα μπορούσε να μας διαταράξει? Ναι. Αν υπάρχουν χαλινή γλώσσα, η οποία είναι ουσιαστικά κάτι, να το πω πολύ απλά, σαν πετσάκι κάτω από τη γλώσσα μας, ένα σημαίνει, ας πούμε, κάτω από τη γλώσσα. Αν πιάνει μέχρι τη γλώσσα μας μέχρι την άκρη, υπάρχουν ήχοι οι οποίοι δεν μπορούν να αρθρωθούν, γιατί μειώνει το εύρος κίνησης της γλώσσας. Οπότε η γλώσσα δεν μπορεί να πάει πάρα πολύ πίσω. Δεν μπορεί να πάει πολύ μπροστά. Πολύ μπροστά. Άνθρωποι που δεν μπορούν να πούν τα και τα γιατί περιορίζεται η κίνηση της γλώσσας από το χαλινό. Ενώ η πίσω κίνηση δεν έχει θέμα. Η πίσω κίνηση, επειδή συνήθως ο χαλινός της γλώσσας, αν είναι ένας πιάνει από μπροστά μέχρι πίσω τη γλώσσα, είναι πιο κοπιώδης. Μάλιστα. Κάνει μεγαλύτερο effort, προσπάθεια για να μπορέσει να τραβήξει τη γλώσσα. Φαίνεται και σαν να είναι μια κινητοποιημένη γλώσσα, δηλαδή. Αυτή είναι μια ακινητοποιημένη πλήρως, δεν είναι. Όχι, ναι. Αλλά υπάρχουν όντως οι περιπτώσεις που μπορεί να είναι μια σοβαρή αγγελογλωσσία, όπως το λένε αναλυτικά. Ποιοι άλλοι παράγοντες έτσι μπορούν να μας επηρεάσουν την άρθρωση, εκτός από το χαλινό? Μιλώντας για το που θα μπορούσε να είναι η βρεφική κατάποση, δηλαδή κατά την κατάποση, οι άνθρωποι σηκώνουν τη γλώσσα στην άκρη της γλώσσας στο φατνείο πίσω από τα δόντια και εκεί αρχίζουν και κάνουν την κίνηση της κατάποσης. Υπάρχουν άνθρωποι που βέβαια αυτό το έχουν από παιδιά. Δεν δημιουργήθηκε ξαφνικά όντας ένας υγιής άνθρωπος στην ενήλικη του ζωή. Οι οποίοι αντί να σηκώσουν την άκρη της γλώσσας στο φατνείο για να καταπιούν, την εξωθούν προς τα δόντια. Με αποτέλεσμα αυτό να αλλοιώνει τόσο την κατάβωση, αλλά και πολλές φορές τους ιριστικούς ήχους και αλλοιώνει την καθαρότητα της ομιλίας. Δεν σημαίνει ότι δεν είναι καταληπτή από τους τρίτους, σημαίνει όμως ότι κάποιος θα αλλοιώσει την καθαρότητα των ήχων του. Όταν έχουμε δηλαδή πρόβλημα, για παράδειγμα, στο σίγμα ή στο ρο, τι ακριβώς συμβαίνει? Ο χαλινός της γλώσσας είναι ένας από τους
λόγους που μπορεί να δυσκολέψει το ρο. Η βρεφική κατάπωση που είπα, το tongue thrusting που λέγεται στα αγγλικά, είναι μια αιτία που θα λιώσει το σίγμα και η γλώσσα θα αρθρώνει το σίγμα με τη γλώσσα προς τα έξω. Αυτή είναι βέβαια κάποια από τους παράγοντες. Υπάρχουν και άλλα πράγματα που μπορούν να επηρεάσουν την ομιλία μας, που πάμε όμως μετά σε άλλο θέμα. Στο θέμα της φωνολογίας, δηλαδή κατά πόσο έχει κατακτηθεί, συνήθως στο παιδιατρικό κομμάτι μιλάμε, κατά πόσο έχει κατακτηθεί και έχει ξεκαθαριστεί στο μυαλό ενός παιδιού και έχει γίνει καλή διάκριση μεταξύ ήχων. Δηλαδή, για να δώσω ένα παράδειγμα, μπορεί να έχουμε παιδιά τα οποία λένε αντί για θάλασσα, λένε θάλασσα. Αντί για δασκάλα λένε βασκάλα. Αντί για ρόδα λένε λόγα. Αυτό, σε τέτοιες περιπτώσεις, συνήθως ο αρθρωτικός μηχανισμός δεν έχει κάποια δυσκολία. Δεν είναι θέμα κίνησης της δομής ακριβώς. Είναι θέμα το ποια εντολή έρχεται από τον εγκέφαλο για να αρθρώσουν. Δεν καταλαβαίνει και δεν μπορεί να διαχωρίσει ακόμα τους ήχους. Ακριβώς. Μάλιστα, πάρα πολύ ενδιαφέρον. Είχαμε συζητήσει έτσι, μια συζήτηση που είχαμε κάνει τις προάλλες στην Καλαμάτα. Και μου είχες έτσι εφιστήσει την προσοχή στην χρήση του σαγωνιού και το πόσο σημαντική είναι για την αλλαγή της τονικότητας. Και για εξήγησέ το μας έτσι λίγο αυτό, γιατί έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον για τους τραγουδιστές. Το σαγόνι είναι ένας διαμορφωτής του ήχου μας. Οι τραγουδιστές ειδικά έχετε μεγάλη ανάγκη την αντίχηση για να μην κουράζεστε. Για να μπορείτε να τραγουδάτε με την τοποθέτηση που θέλετε, να βγάλετε το ηχόφωνο που χρειάζεστε, όσο πιο ξεκούραστα γίνεται. Αν έχω ένα από τους διαμορφωτές μου που είναι το σαγόνι, γιατί οι διαμορφωτές αντίχησης του ήχου είναι ό,τι υπάρχει με κοιλότητα από την γλωτίδα και πάνω. Έτσι. Είναι ο φάριγγας, είναι η γλώσσα, είναι το σαγόνι, είναι τα χείλη, είναι η περόα μας. Αν λοιπόν κάποιος από τους διαμορφωτές μας είναι πιεσμένος, είναι σφιγμένος, είναι ακινητοποιημένος σε κάποιες περιπτώσεις, τότε δεν θα μπορώ να έχω και την αντίχηση που χρειάζομαι. Και θα είναι πολύ πιο κοπιώδης όλο για τον τραγουδιστή. Και επίσης θυμάμαι μου είχες πει ότι εάν δεν ανοίξει το σαγόνι δεν μπορεί να ανέβει ο λάριγας. Αυτό έρχεται σε μία συνάρτηση με την κίνηση της γλώσσας. Γιατί ανοίγοντας το σαγόνι ή τουλάχιστον ανοίγοντας το χώρο μας, έτσι, γιατί το ανοίγω το σαγόνι ανάλογα με το είδος του τραγουδιού δεν σημαίνει ότι ανοίγω διάβλεπτα και φαίνεται όλο το στόμα μέσα, αλλά δημιουργώ το χώρο εσωτερικά. Το χρειάζομαι παράλληλα να έχει ένα εύρος για να μπορεί και η γλώσσα μου να κινηθεί μέσα. Γιατί οι μύες που είναι άνωθεν του είδους είναι αυτοί που θα συντονίσουν την τοποθέτηση του λάριγα για να μπορέσω να διαμορφώσω την αντίχησή μου. Ναι, σωστά. Υπάρχουν ασκήσεις που μας βοηθούν να χαλαρώσουμε ή να ενδυναμώσουμε κάποιους από τους διαμορφωτές μας. Δηλαδή, η λογοθεραπεία βοηθά σε αυτό το τομέα. Η λογοθεραπεία φυσικά έχει ασκήσεις ενδυνάμωσης για διάφορους λόγους. Έτσι, από μυολειτουργικές παθήσεις όπως είναι το tongue thrusting που ανέφερα πριν και ο χαραγνός γλώσσας, οπότε και μετά επειδή κάποιοι μυες που δεν χρησιμοποιούνται θα πρέπει να τους ενδυναμώσουμε, μέχρι ένα εύρος νευρολογικών παθήσεων, όπου και εκεί θα επηρεαστεί σίγουρα λόγω των νεύρων μυες. Οπότε φυσικά υπάρχουν ασκήσεις για να ενδυναμωθούν οι αρθρωτές μας. Και ποιες ασκήσεις πρέπει να εφαρμοστούν, αυτό εξετάζεται κατά περίπτωση. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Λαδά, που σας είχαμε μαζί μας και που μας δώσατε τις γνώσεις σας. Μην ξεχάσετε να πατήσετε το subscribe και το notification bell για να μην χάσετε κανένα καινούργιο βίντεο μας.